Κυρίες και κύριοι, γεια σας. Είμαι η Αναστασία Παρετζόγλου και σας καλωσορίζω στην εκπομπή «Όσοι τόλμησαν». Η εκπομπή φιλοξενεί ανθρώπους κυρίως από το χώρο των επιχειρήσεων που η ζωή και το έργο τους έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Το πραγματικό ενδιαφέρον όσων τόλμησαν δεν βρίσκεται στο που έφτασαν, όσο κυρίως από πού ξεκίνησαν, πώς κολύμπησαν αντίθετα στο ρεύμα και ποιο είναι το αποτύπωμά τους για την οικονομία της Ελλάδας και την ευημερία της ελληνικής κοινωνίας. Ο σημερινός μου καλεσμένος έχει τη φήμη ενός deal maker. Η επιχειρηματική του διαδρομή απλώνεται σε βάθος 44 χρόνων. Αυτοδημιούργητος, ικανός όσο λίγοι στο να διαχειρίζεται επιχειρηματικές συμφωνίες και να αντιλαμβάνεται έγκαιρα τα σημεία των καιρών παράγοντας υπεραξίες, συγκαταλέγεται στα επιδραστικότερα πρόσωπα του επιχειρήν. Ας δούμε μαζί το σύντομο βίντεο που ετοιμάσαμε. Ο Θεόδωρος Φέσας είναι ο ιδρυτής και βασικός μέτοχος του ομίλου Quest και διετέλεσε πρόεδρος του ΣΕΔ από το 2014 έως και το 2020. Πρωτοπόρος στον τομέα της τεχνολογίας, ο όμιλος Quest έχει συνδέσει το όνομά του με την ανάπτυξη της αγοράς της πληροφορικής, αλλά και με την εισαγωγή και την ανάπτυξη των νέων τεχνολογιών στην Ελλάδα. Από την ίδρυση της Quest συμμετοχών το 1981 μέχρι σήμερα, δεν ήταν λίγες οι συμφωνίες του Θεόδωρου Φέσα που μαγνήτησαν τα βλέμματα και εντυπωσίασαν την αγορά. Από την εξαγορά της Q Telecom, της Cardlink, της Unisystems, της ACS Courier, της Rainbow, αντιπροσωπείας της Apple στην Ελλάδα, μέχρι τη δημιουργία της Quest Energy και την ανάπτυξη στον χώρο της κυβερνοασφάλειας, με τελευταίο deal την εξαγορά του 70% της εταιρείας BenRuby και οψιόν για εξαγορά του εναπομείναντος 30%. Σήμερα, ο όμιλος Quest, με αιτήσεις πωλήσεις άνω του 1 δις, αποτιμάται άνω των 600 εκατομμυρίων ευρώ και δραστηριοποιείται στους τομείς εμπορίου, προϊόντων πληροφορικής, τηλεπικοινωνιών, κλιματισμού, ταχυμεταφορών και ταχυδρομικών υπηρεσιών με την ACS και της πράσινης ενέργειας, με παρουσία που εκτείνεται σε όλη την Ελλάδα και την Ευρώπη. Οι εταιρείες του ομίλου Quest απασχολούν περισσότερα από 2.975 εξειδικευμένα στελέχη και επαγγελματίες και συνεργάζονται με τις μεγαλύτερες εταιρείες σε διεθνές επίπεδο, δημιουργώντας προστιθέμενη αξία. Εξυπηρετούν όλο το εύρος της αγοράς, από τις μεγάλες επιχειρήσεις του ιδιωτικού και του δημόσιου τομέα, μέχρι και τον τελικό καταναλωτή, ενώ διαθέτουν ισχυρή χρηματοοικονομική βάση, υψηλή τεχνογνωσία και θετικές προοπτικές, η κάθε μία στον τομέα της. Ικανός όσο λίγοι στο να διαχειρίζεται επιχειρηματικές συμφωνίες, να αντιλαμβάνεται έγκαιρα τα σημεία των καιρών και να παράγει υπεραξίες, ο Θεόδωρος Φέσας συγκαταλέγεται στα επιδραστικότερα πρόσωπα του επιχειρήν. Κύριε Φέσα, καλησπέρα. Καλησπέρα, γεια σας. Ευχαριστώ θερμά που βρίσκεστε εδώ μαζί μας. Εγώ σας ευχαριστώ που με καλέσετε. 44 χρόνια μιας εντυπωσιακής διαδρομής, κύριε Φέσα, όπου βρίσκεστε επικεφαλής ενός ομίλου που από κάτω και τι δεν έχει. Πληροφορική, ενέργεια, ταχυμεταφορές, λιανεμπόριο, εμπόριο. Ποια είναι η μεγαλύτερη πρόκληση για έναν τόσο πολυσχηδή όμιλο? Καταρχάς, να έχει καλούς συνεργάτες να μπορούν να διαχειρίζονται όλες αυτές τις διαφορετικές επιχειρηματικές δραστηριότητες, να μπορεί να παίρνει κάποιες αποφάσεις κεντρικές, χρηματοδότησης, επένδυσης από επένδυσης κτλ. Και να κοιμάται το βράδυ ήσυχος ότι δεν χρωστάει. Κοιμόσαστε ήσυχος τα βράδια? Αρκετά. Δεν είναι εύκολο, είναι η αλήθεια, γιατί ζούμε σε μια περίοδο τόσο μεταβαλλόμενη, πολυπαραγωγική και αβέβαιη, που φαντάζομαι ότι χρειάζεται ειδικό manual για τις επιχειρήσεις σήμερα. Έχουμε γεωπολιτικές αναταραχές, έχουμε κλιματική κρίση, έχουμε ύφεση οικονομική σε κάποιες χώρες, έχουμε πολέμους στη γειτονιά μας. Υπάρχει οδηγός επιβίωσης. Και πώς μπορεί ένας επιχειρηματίας να αντιμετωπίσει όλη αυτή τη μεταβλητότητα, κύριε Φέσα? Οδηγός επιβίωσης περσέ δεν υπάρχει. Υπάρχουν βασικές αποφάσεις που σε συγκεκριμένες χρονικές στιγμές πρέπει να λαμβάνονται. Αυτό που σας είπα προηγουμένως, που επενδύεις, που επενδύεις, πόσο δανείζεσαι, πώς χρηματοδοτείς τις δραστηριότητες. Και από εκεί και πέρα η βάση είναι οι άνθρωποι, ικανοί άνθρωποι σε όλα τα επίπεδα, σωστή διαχείριση αυτών των ανθρώπων και με κινητροδότηση και με ανταμοιβή δηλαδή, αλλά και με κάποια αυστηρότητα στον έλεγχο των αποφάσεών τους και των ενεργειών τους.
Φύγεται ένα καυτό θέμα της εποχής, γιατί πράγματι το να βρει κανείς εργαζομένους, να βρει ταλέντο όπως λέμε και να το διατηρήσει σε μια επιχείρηση, νομίζω ότι δεν είναι εύκολο πράγμα σε κανένα κλάδο της οικονομίας σήμερα. Εσείς με ποιο τρόπο επιλέγετε τους συνεργάτες σας, ας πούμε, και πώς κτίζονται ομάδες που να μπορούν να φέρουν τα αποτελέσματα? Και η κινητροδότηση φαντάζομαι ότι είναι πολύ σημαντικό στοιχείο για να μπορείς να έχεις το ταλέντο καταρχήν. Είναι πολύ σημαντικό στοιχείο και το εφαρμόζουμε έμπρακτα στις επιχειρήσεις. Δηλαδή κάνουμε τους εργαζόμενους σε κάποιο βαθμό, ανάλογα με το επίπεδο, να αισθάνονται ιονοί μέτοχοι, δηλαδή να συμμετέχουν στο αποτέλεσμα της επιτυχίας της επιχείρησης. Αλλά το βασικό κριτήριο, που το λέω αρκετά συχνά στους συνομιλητές μου, είναι ότι δίνω μεγάλη έμφαση στο χαρακτήρα και λιγότερη έμφαση στις δεξιότητες. Δηλαδή, αν το πούμε ελληνιστή, 70% character και 30% skills. Και για να το κάνω ακόμη πιο ελληνικό, soft skills και όχι hard skills. Skills γενικότερα. Τα soft skills είναι απαραίτητα, αλλά τα soft skills είναι περισσότερο στο κομμάτι του character. Στο κομμάτι των skills είναι περισσότερο οι δεξιότητες. Ένα άλλο μεγάλο θέμα βέβαια είναι και η ηγεσία. Ο τρόπος που η ηγέτης σήμερα καλείται να κρατήσει τα ηνία ενός ομίλου εμπροκειμένου τόσο μεγάλου όπως είναι ο δικός σας, και ο τρόπος με τον οποίο μπορεί με συναίσθηση να περάσει μια σειρά από μηνύματα οριζοντίως και καθέτως μέσα στην εταιρεία, στους εργαζομένους, στη λειτουργία της. Είπατε την κρίσιμη λέξη, ενσυναίσθηση. Η ενσυναίσθηση σε κάνει να μπαίνει στα παπούτσια του άλλου, όσο γίνεται. Δεν είναι πάντοτε εύκολο. Η ενσυναίσθηση σου δίνει μια διάσταση πώς ο εργαζόμενος, ο συνεργάτης, ο πελάτης, ο προμηθευτής αισθάνεται και με τι κριτήρια αποφασίζει, και πάντοτε καλοπροαίρετα, γιατί αν ξεκινήσει κάποιος με επιφυλάξεις, με υποψίες κτλ., δεν προχωρούν οι δουλειές, κακά τα ψέματα. Πρέπει να υπάρχει καλοπροαίρετη διάθεση και προσέγγιση, και από εκεί και πέρα βεβαίως υπάρχουν και δύσκολες στιγμές στην πίσνα, όπου βλέπεις ότι ο άλλος δεν είναι τόσο καλοπροαίρετος όσο εσύ. Εκεί πέρα κοιτάς να προφυλαχθείς και στο τέλος, για μένα που έχω ζήσει διάφορες καταστάσεις στη ζωή μου, λέω ότι καλύτερα να λύσουμε επιχειρηματικά τις όποιες διαφορές παρά δικαστικά, και αυτός είναι ένας κανόνας που τηρώ στη ζωή μου. Αν κάτι για οποιοδήποτε λόγο δεν μου άρεσε, δεν συμφωνήσαμε, δεν κάναμε, δείξαμε, απλώς απομακρύνομαι. Σκέφτομαι όμως πότε, και γι' αυτό θέλω να πάμε λίγο πίσω στο ταξίδι αυτό το επιχειρηματικό που διανύσατε και συνεχίζετε να διανύετε, κύριε Φέσα, όταν μικρό παιδί, μεγαλώνοντας στη Βέρεια, τι είδους αναμνήσεις έχετε που μπορεί και να σας καθόρισαν στην πορεία σας στη συνέχεια? Έχω εξαιρετικές αναμνήσεις. Ίσως έχω χάσει κάποιο κομμάτι της ζωής στη Μεγαλούπολη, αλλά το να μεγαλώνει κάποιος στην επαρχία εκείνη την εποχή, μιλάμε δεκαετία του 50, ήταν μια αγνή και ευχάριστη εμπειρία. Παραδείγματος χάρη, θυμάμαι, η μητέρα μου ήταν δασκάλα και στα πρώτα χρόνια της ζωής μου, παρόλο που δεν ήταν δασκάλα στη δική μου την τάξη, πηγαίναμε μαζί στο σχολείο και με κρατούσε από το χέρι και πηγαίναμε στο σχολείο. Αυτή είναι ίσως από τις πιο γλυκές αναμνήσεις που έχω από την παιδική ηλικία. Το φαντάζομαι. Καταρχήν είχατε ένα προσόν στη σχέση με τους άλλους συμμαθητές, ότι είχατε την μητέρα σας στο πήγαινε και στο έλα ίσως από το σχολείο. Το έλα πρέπει να ήταν, θυμάμαι το πήγαινε κυρίως. Και στο έλα πρέπει να ήταν, δεδομένο ότι μικρό παιδί τότε, παρόλο που η επαρχία έχει σχετικά προστατευόμενες διαδρομές, είναι μικρή πόλη, ο κόσμος γνωρίζεται μεταξύ τους και τα παιδιά βγαίναμε, παίζαμε, δεν μας επιτηρούσε κανένας στους δρόμους. Εν τούτης θυμάμαι το πήγαινε. Τώρα το έλα μου το θέσατε, καλή παρατήρηση, αλλά δεν έχω ανάμνηση. Η μητέρα σας ήταν δασκάλα. Ο πατέρας σας, τι δουλειά έκανε ο πατέρας σας? Ο πατέρας μου είχε σπουδάσει δικηγόρος, αλλά φαίνεται ότι δεν του πολύ πήγαινε η ελεύθερη δικηγορία. Μιλάμε για τη Θεσσαλονίκη προ-πολέμου, και διορίστηκε στο δημόσιο, ήταν υπάλληλος στην Ομαρχία και εξ αυτού βρέθηκε στη Βέρεια. Όντες Θεσσαλονικής, από γονείς Θεσσαλονικής, ήμασταν κοντά στη Θεσσαλονίκη, οπότε προτίμησαν οι γονείς μου να μείνουν στη Βέρεια και να είναι κοντά στη Θεσσαλονίκη, παρά να πάνε στη Θεσσαλονίκη και να υπόκειται στις μετακινήσεις των δημοσίων υπαλλήλων που από τις μεγάλες πόλεις
μεταφέρονται διαρκώς. Ναι. Και εσείς, ένα παιδί δημοσίων υπαλλήλων, αποφασίσατε να γίνετε επιχειρηματίας. Ναι. Ήταν κάτι που το θέλατε από μικρός? Σίγουρα δεν ήθελα αυτό που λέμε το υπαλληλίκι. Δηλαδή η μητέρα μου έλεγε, έχω σπουδάσει μηχανολόγος ηλεκτρολόγος, και μου έλεγε πήγαινε παιδάκι μου στη ΔΕΗ, και το θυμάμαι, όχι ότι η θέση στη ΔΕΗ και πάρα πολλοί φοιτητές μου το κάνανε, ήταν μια πολύ καλά πληρωμένη θέση για την εποχή εκείνη, με την ησυχία μιας ημιδημόσιας ή δημόσιας επιχείρησης. Δεν μου άρεσε αυτή η σιγουριά, αυτή η ασφάλεια. Που αυτήν προσδοκούσαν οι γονείς για όλους εμάς τότε. Οι γονείς μου το βιώσανε, το επιλέξανε. Για μένα, παρόλο που η ζωή των γονιών μου ήταν πολύ ήρεμη, πολύ ισορροπημένη, δεν με ενθουσίασε. Μπαίνετε λοιπόν στο Πολυτεχνείο, τελειώνετε ηλεκτρολόγος, μηχανολόγος. Αν δεν κάνω λάθος, η εποχή πρέπει να συνέπεσε και με την εξέγερση του Πολυτεχνείου όταν ήσασταν φοιτητής. Είναι αυτό που λένε η γενιά του Πολυτεχνείου. Μπήκα το 69, 18 χρονών, και βγήκα το 74. Δηλαδή τα γεγονότα του Πολυτεχνείου τα έζησα από μέσα. Κυριολεκτικά. Έχουμε μια φωτογραφία δική σας, μπορούμε να τη δούμε, που είστε με το σήμα της Ειρήνης. Ναι, της Ειρήνης. Πρέπει να είμαι εκεί γύρω στα 21-22. Άρα είσαστε μέσα στην ιστορία του Πολυτεχνείου. Χωρίς να είμαι οργανωμένος. Η ειδοποιώς διαφορά, παρόλο που όλοι οι φοιτητές του Πολυτεχνείου εκείνη την εποχή, εκτός μικρών εξαιρέσεων, ήμασταν εναντίον της Χούντας, συμμετείχαμε στα γεγονότα ο καθένας και πιο πολύ εμπλεκόμενος. Ήταν μια τάση της εποχής, τα παιδιά των λουδιών, το Woodstock, αν θυμόσαστε, βγήκε το 69, εγώ το παρακολούθησα σαν πρωτοετής φοιτητής στον κινηματογράφο. Υπήρχε όλη αυτή η ανησυχία, η οποία με πήρε και εμένα το κύμα αυτό. Και... Έχετε διατηρήσει φιλίες από τότε, από το Πολυτεχνείο? Γιατί... Βεβαίως. Και φιλίες έχω διατηρήσει, όπως έχω διατηρήσει πολλές φιλίες από τους συμμαθητές μου στη Βέρεια. Εντυπωσιακό αυτό. Ναι, δεν καθόλου εντυπωσιακό. Με την έννοια της αλλαγής, ότι εσείς μεταφερθήκατε στην Αθήνα για τις σπουδές σας από ένα σημείο και ύστερα. Έγινε ένας κύκλος στη ζωή μας, δηλαδή και οι συμμαθητές μου από τη Βέρεια και εγώ απομακρυνθήκαμε για μια σειρά ετών, θα έλεγα 40 χρόνια πλάς. Κάναμε οικογένειες, ο καθένας το δρόμο του. Πήρε το δρόμο του, και τώρα σε προχωρημένη ηλικία ξανασυναντιόμαστε και θυμόμαστε τα παλιά. Γινόμαστε παιδιά, θα έλεγα. Και είναι πάρα πολύ όμορφο αυτό. Πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο, και το απολαμβάνω και δεν το χάνω. Κύριε Φέσσα, θέλω όμως να γυρίσουμε πίσω. Τότε που για πρώτη φορά ξεκινήσατε να εργάζεστε. Ποια ήταν η πρώτη εταιρεία που δημιουργήσατε και ποιο ήταν το κίνητρο? Τελειώντας το Πολυτεχνείο, έκανα μεταπτυχιακά στην Αγγλία, γύρισα πίσω, έγινα βοηθός καθηγητή. Μάλιστα ζει ο καθηγητής μου ακόμη, ο κύριος Κουρεμένος, πολύ γνωστός καθηγητής του Πολυτεχνείου. Και ταυτόχρονα δούλευα σαν ελεύθερος επαγγελματίας μηχανικός. Και η πρώτη μου δραστηριότητα ήταν μελέτες και έργα μηχανολογικά, τα οποία κράτησαν για λίγα χρόνια, μέχρι το 1981, που με συμφοιτητές μου από το Πολυτεχνείο ξεκινήσαμε με την InfoQuest. Η InfoQuest δηλαδή είναι ένα παιδί φοιτητών του Πολυτεχνείου, συμφοιτητών σας. Που γεννήθηκε ουσιαστικά από μια ιδέα που είχε ένας φοιτητής μου μέσα στην έδρα του κυρίου Κουρεμένου, που ήμασταν συνάδελφοι μαζί, και την υλοποιήσαμε με 2 άλλους μηχανικούς. Ξεκινήσαμε το 1981 μέχρι το 1984, όπου οι άλλοι συνάδελφοί μου, βλέποντας δυσκολίες της επιχειρηματικότητας, τις ζημιές και την σκληρή προσπάθεια, αποφάσισαν να αποσυρθούν, και η τότε σύντροφός μου και μετέπειτα γυναίκα μου, η Έφη Κουτσουρέλη, πήρε ένα μέρος της επιχείρησης. Γίναμε συνεταίροι από την εποχή εκείνη. Μετατρέψαμε την εταιρεία σε ανώνυμη, InfoQuest ΑΕΒ, το 1985. Και από εκεί ξεκίνησαν και από όλα. Τότε είχαν ξεκινήσει, αλλά από τότε πήρε μια άλλη τροπή, δεδομένου ότι είχαμε πλέον μια πολύ μεγάλη ομοψυχία και πολύ μεγάλη συντροφικότητα στο πώς θα τρέξει η επιχείρηση, και μπορέσαμε να μεγαλώσουμε σιγά σιγά με διάφορες επιλογές, οι οποίες
Οι περισσότερες ήταν σωστές, εξού και βρισκόμαστε σήμερα εδώ και φτάσαμε εδώ που είμαστε σήμερα. Υπήρχε, κύριε Φέσα, όραμα στα πρώτα χρόνια για το που θέλετε να φτάσετε? Όραμα υπήρχε, ορατότητα δεν υπήρχε. Πολύ καλό. Ναι. Έχει μεγάλη διαφορά να φαντάζεσαι κάτι και μεγάλη διαφορά να μπορείς να το δεις. Πολλά γίνανε με σκληρή δουλειά. Πολλά γίνανε από σωστές επιλογές, αλλά τα περισσότερα γίνανε από τύχη. Αυτό είναι βασικό στοιχείο σε κάθε επιχειρηματική δραστηριότητα. Τώρα που το λέτε, τι είναι τύχη? Είναι ο τρόπος που διαχειρίζεσαι τη συγκυρία τελικά? Αυτό είναι η σωστή επιλογή. Τύχη είναι, παραδείγματος χάρη, εάν κάνεις μια επένδυση το 2008 και πέσουν οι αγορές γιατί φαλήρισε η Lehman Brothers, να μην βρεθείς δανεισμένος, υπερεπενδυμένος κτλ. Αυτό λέγεται τύχη. Τύχη είναι να κάνουν οι Χούθι την επίθεση στον κόλπο και εσύ να έχεις καράβια και να κάνουν το γύρο της Αφρικής, οπότε να κερδίζεις πολλαπλάσια. Αυτές είναι οι λεγόμενες αβεβαιότητες που δημιουργούν και γεωπολιτικές αναταράξεις. Αυτό είναι σε παγκόσμιο επίπεδο. Όμως εσείς, οφείλω να πω, και το είπα και στην αρχή, ότι έχετε τη φήμη ενός ανθρώπου που είστε πολύ καλός deal maker. Διαπραγματεύεστε, κάνετε συμφωνίες, έχετε μέσα σας, δεν ξέρω, εσείς θα μας πείτε, το σωστό timing για το πότε πρέπει να γίνει μια σωστή εξαγορά, μια σωστή πώληση κτλ. Και θέλω να ρωτήσω, ποιο είναι το μυστικό, αν υπάρχει, για μια επιτυχημένη επιχειρηματική συμφωνία? Καταρχάς, να ξέρεις που αυτή η επιχειρηματική συμφωνία, με σημαντικές πιθανότητες, τίποτα δεν είναι βέβαιο όπως λέγαμε προηγουμένως, μπορεί να οδηγήσει. Κατά δεύτερο λόγο, να είσαι σωστός και συνεπής στις επιλογές σου. Και κατά τρίτο λόγο, να έχεις το μάχη. Και αυτή την επιχειρηματική συμφωνία, έστω και αν στις αρχές δείχνει ότι αντιμετωπίζει δυσκολίες, να μπορείς να την πας παραπέρα, να την παλέψεις, να βάλεις στους ανθρώπους, να αλλάξεις κάποια πράγματα εάν είναι εξαγορά επιχείρησης, για να πάει παρακάτω. Το χαρακτηριστικό πάντως του ομίλου Quest σήμερα, αν το δει κανείς απ' έξω, είναι ότι είναι ένας πολυσχηδής όμιλος, διότι έχετε επενδύσει σε πολλούς και διαφορετικούς τομείς, άσχετα είναι ένας όμιλος τεχνολογίας, έτσι, που το κρατάω αυτό. Και με ενδιαφέρει να καταλάβουμε με ποιο τρόπο δηλαδή οδηγείστε στην επιλογή κάθε φορά να κάνετε μία επένδυση ή να κάνετε μία αποεπένδυση και πώς προσδιορίζεται η στιγμή και ο κλάδος. Ο κλάδος προσδιορίζεται ότι έχει δυνατότητες ανάπτυξης και δημιουργίας κερδοφορίας. Η στιγμή καλό είναι να γίνεται έγκαιρα. Δηλαδή εγώ αυτό που θεωρώ δύο βασικά milestones, όπως λέμε, κομβικά σημεία στην καριέρα μου, είναι όταν ξεκινήσαμε το εμπόριο στα είδη πληροφορικής, που από μόνο του είναι βασική επιλογή. Ήταν μια αγορά που αναπτυσσόταν εκείνη τη στιγμή, που γεννιόταν, όχι αναπτυσσόταν. Ήσασταν πάνω στο... Όχι, πριν από το κύμα. Πριν το κύμα, πάνω στην γέννηση. Ουσιαστικά στη γέννηση για τα ελληνικά δεδομένα. Είχε ήδη ξεκινήσει η Apple να βγάλει το PC, καμιά σχέση εμείς τότε με την Apple, και θεωρήσαμε ότι ο μικροϋπολογιστής, που τότε δεν υπήρχε, το 1981, μιλάμε για εποχές πολύ παλιές, να μπούμε στους μικροϋπολογιστές. Η κομβική επιλογή ήταν να πάμε στη χονδρική πώληση και όχι στη λιανική πώληση. Άρα όλη η αγορά ήταν πελάτες μας. Αγόραζε περιφερειακά. Άρα εσείς φέρνατε χονδρεμπόριο για να πάρει λιανική. Για να πάρει λιανική, το οποίο το συνεχίζουμε. Και αυτό ήταν μια σαφής επιλογή. Αυτό ήταν μια επιλογή κομβική και πολύ καθοριστική. Ήταν σημείο καμπής, αν θέλετε. Ήταν η αρχή μιας πετυχημένης πορείας στο χονδρεμπόριο. Τώρα η συγκεκριμένη δραστηριότητα κάνει σχεδόν 1 δισεκατομμύριο τζίρο και έχουμε τα προϊόντα της Apple που τα αποκτήσαμε αργότερα, όλων των ειδών τα είδη πληροφορικής, τα διανέμει InfoQuest Technologies, όπως λέγεται τώρα. Εν τούτης, θεωρώ ότι μέσα από διάφορες, όπως είπα, διαπραγματεύσεις που έχετε κάνει, επιχειρηματικές κινήσεις, φαντάζομαι ότι κάποια ήταν για σας η πιο κρίσιμη. Όχι ως απόφαση με την έννοια, ως κρίσιμη απόφαση που την πήρατε κόντρα στο ρεύμα. Πιθανόν και με δικό σας gut feeling. Θα σας πω.
Η δεύτερη κομβική απόφαση είναι να ανακατευτούμε με τις τηλεπικοινωνίες, θεωρώντας τότε σε πολύ πρώιμο στάδιο, και αυτό, αν το θέλετε, αυτό είναι το ένστικτο, η έμπνευση, ότι οι τηλεπικοινωνίες και η πληροφορική κάποια στιγμή θα συγκλίνουν. Ναι. Και γίναμε service provider της Vodafone, Panafone τότε, και φτιάξαμε την εταιρεία την Qphone, που αργότερα συνενώθηκε και έκανε τη Unifone. Αυτή η σύγκληση της πληροφορικής με τις τηλεπικοινωνίες συνέβη πολύ αργότερα. Είχαμε αγοράσει και την Ελλάς Online που μετά πουλήθηκε. Εν πάση περιπτώσει, ήμασταν πολύ active στις τηλεπικοινωνίες. Θα έλεγα proactive. Κάποιο βαθμό σε σχέση με τα μεγέθη μας, ναι, και με τα κεφάλαια που διαθέταμε, δεδομένου ότι οι εταιρείες κινητής τηλεφωνίας έγιναν με τεράστια κεφάλαια που ήρθαν από το εξωτερικό. Μετά ήρθε ο ΤΕ και συμπλήρωσε το puzzle. Εκεί που ήταν κομβικό και το οποίο μας ανέβασε μια σκάλα επιχειρηματικά σε μεγαλύτερη κλίμακα ήταν όταν αποφασίσαμε να δημιουργήσουμε δικό μας δίκτυο κινητής τηλεφωνίας. Πουλήσαμε όλες τις συμμετοχές σε service provision, την Unifone κτλ. Και αποκτήσαμε την Q-Telecom. Η Q-Telecom ήταν ο τέταρτος operator στην Ελλάδα, ο τέταρτος ανταγωνιστής πάροχος της τρεις, στην Κοσμοτέ, στην Vodafone και στην ΣΤΕΤ Ελλάς τότε. Μετά έγινε η Wind. Η Q-Telecom πήγε πάρα πολύ καλά, πουλήθηκε για ένα πολύ μεγάλο ποσό στο fund που είχε αγοράσει την Telecom Italia, την Telestat που λέγαμε τότε, που μετά έγινε Wind και σήμερα είναι η Nova. Ένα άλλο σπουδαίο κεφάλαιο όμως, παράλληλα με την επιχειρηματική σας δραστηριότητα, εκλεγήκατε και διατελέσατε πρόεδρος του ΣΕΒ για 6 ολόκληρα χρόνια. Σε μια στιγμή που η Ελλάδα βρισκόταν στη δίνη μιας μεγάλης οικονομικής ύφεσης. Ξεκίνησα επί κυβέρνηση Σαμαρά, δηλαδή το 2014 διαδέχθηκα τον Δημήτρη τον Δασκαλόπουλο και τότε έγιναν οι εκλογές μετά από 8 μήνες και μπήκαμε στην κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ και στη συνέχεια έζησα όλο το διάστημα της κυβέρνησης ΣΥΡΙΖΑ και έφυγα από την Προεδρία του ΣΕΒ το 2020. Όταν ανέλαβε ο κύριος Μητσοτάκης είχε αναλάβει ήδη από το καλοκαίρι του 19. Εγώ έφυγα τον Ιούνιο του 20, αλλά στο μεταξύ είχε πέσει η πανδημία. Οπότε το τελευταίο εξάμηνο πρακτικά οι δημόσιες εμφανίσεις είχαν μειωθεί δραματικά. Είχαν μειωθεί και μάλιστα η Γενική Συνέλευση του 20 έγινε με φυσική παρουσία, αλλά ελαχίστων παρευρισκομένων, χωρίς να γίνει δημόσια τελετή κτλ. Θέλω όμως, κύριε Φέσα, να σταθούμε λίγο στην περίοδο ΣΥΡΙΖΑ. Δηλαδή, τότε θυμάμαι επίμονα που ζητούσατε από την κυβέρνηση να είναι πιο φιλική απέναντι στις επιχειρήσεις και μιλούσατε διαρκώς για επενδύσεις. Πώς ήταν ο διάλογός σας με την κυβέρνηση εκείνη την περίοδο? Δεν θα μπορούσα να πω ότι ήταν θερμός. Ήταν μια κυβέρνηση που νομίζω ότι βρέθηκε λίγο έξω από το κλίμα πώς κινείται η οικονομία. Με αποτέλεσμα να έχουμε πρόβλημα στην επικοινωνία μας. Έχω πολύ καλή εικόνα για τον Πρωθυπουργό, τον τότε Πρωθυπουργό, τον κύριο Τσίπρα. Είναι πολύ άμεσος, πολύ ζεστός και ευφυής στις κουβέντες του. Αλλά η όλη κυβέρνηση δεν ήταν υπέρ της επιχειρηματικότητας. Λάβετε υπόψη σας ότι οι επενδύσεις στην εποχή της κρίσης, που σίγουρα δεν την έφερε ο ΣΥΡΙΖΑ, απλώς τη διαχειρίστηκε, νομίζω λάθος, φτάσανε στο 11% του εθνικού προϊόντος, με το ΑΕΠ πολύ πεσμένο. Σήμερα είναι γύρω στο 15,5-16% και ο μέσος ευρωπαϊκός όρος είναι 22%. Αυτό που λέγαμε είναι δώστε τη δυνατότητα στις επιχειρήσεις να επενδύσουν. Και το λέγατε διαρκώς. Το λέγαμε διαρκώς γιατί, κακά τα ψέματα, δια των επενδύσεων παράγεται πλούτος και ο πλούτος μετά το πώς θα διανεμηθεί σαφώς είναι θέμα της πολιτείας. Αλλά για να παραχθεί πάλι παρεμβαίνει η πολιτεία και δίνει τις κατάλληλες προϋποθέσεις. Θα ήθελα στο σημείο αυτό να πάμε σε ένα σύντομο διάλειμμα και θα επανέλθουμε. Πολύ ευχαριστώ.
Επιστροφή στο στούντιο του One Channel, εκπομπή «Όσοι τόλμησαν», μαζί με τον κύριο Θεόδωρο Φέσα, ιδρυτή και επικεφαλής του ομίλου Quest. Κύριε Φέσα, συζητούσαμε για την περίοδο που διατελέσατε πρόεδρος του ΣΕΒ, επί 3 φορές, αν δεν κάνω λάθος, 3 θητείες ήταν μαζί. 3 διετίες. 3 διετίες, εξαιρετικά πετυχημένες, και θυμάμαι εγώ εσάς να μιλάτε πρώτος για ένα μότο που είχε βγει τότε από το Business Europe, από τον ΣΕΒ της Ευρώπης, για το People, Planet, Prosperity. Τότε συζητήθηκε έντονα και στην Αμερική το θέμα του συμπεριληπτικού καπιταλισμού. Εσείς ήσασταν από τους πρώτους που το είχατε θέσει στο τραπέζι, λέγοντας ότι οι επιχειρήσεις πρέπει πλέον να έχουν ισχυρό αποτύπωμα, επενδύοντας στις κοινωνίες που δραστηριοποιούνται για την ευημερία των ανθρώπων. Πρέπει να βάλουν στην εξίσωση δηλαδή και την ευημερία των ανθρώπων. Κάτι που πολλά χρόνια μετά βλέπουμε ότι είναι ουσιαστικά προϋπόθεση για το ηθικό επιχειρήν και για την επιτυχία μιας επιχείρησης. Εγώ το πιστεύω. Έχει μετεξελιχθεί και έχει παρεξηγηθεί σε ορισμένες περιπτώσεις. Η μετεξέλιξη είναι το περίφημο ESG, το οποίο βλέπετε ότι και παρεξηγήθηκε και πάει λίγο προς τα πίσω στην εποχή. Και πάει και δεν πάει, θα έλεγα. Εντάξει. Αυτή τη στιγμή γίνεται μεγάλος διάλογος ένθεν και ένθεν του Ατλαντικού κατά πόσον είναι προτεραιότητα. Εν πάση περιπτώσει, νομίζω ότι είναι σωστό όμως. Νομίζω ότι είναι σωστό, γιατί οι επιχειρήσεις υπάρχουν από τους ανθρώπους για τους ανθρώπους, αλλήμωνο. Δεν μπορούμε να πούμε ότι υπάρχει οικονομική δραστηριότητα που δεν έχει προτεραιότητα τον άνθρωπο, και επειδή ο άνθρωπος ζει σε αυτόν τον πλανήτη, σαφώς πρέπει να φροντίσουμε τόσο ώστε να μην καταστραφεί ο πλανήτης. Ένα άλλο θέμα που είχατε θίξει τώρα που σας ακούω να μιλάτε και το θυμάμαι, είχατε πει ότι λίγες είναι οι επιχειρήσεις οι οποίες κάνουν σοβαρή δουλειά στην Ελλάδα, με τη λογική το ότι στην Ελλάδα έχουμε πάρα πολλές μικρομεσαίες επιχειρήσεις, οι οποίες είτε κάνουν λιγοστά κέρδη, είτε είναι ζημιογόνες, είτε φοροεκφεύγουν. Φοροαποφεύγουν, φοροδιαφεύγουν, όπως θέλετε πες. Έχει αλλάξει σήμερα το περιβάλλον, γιατί συνεχίζουμε να έχουμε πολλές μικρομεσαίες επιχειρήσεις στην Ελλάδα. Συνεχίζουμε. Και υπάρχει και μια διάχυτη, ας το πούμε έτσι, εντύπωση ότι είναι η ραχοκοκαλιά της οικονομίας, και είναι και δεν είναι. Δεδομένου ότι η μικρή επιχείρηση, για παράδειγμα, εάν δεν έχει κάποιο ανταγωνιστικό πλεονέκτημα, αν δεν είναι ένας ικανός μάστορας, ένας σοβαρός επαγγελματίας με κάποιους υπαλλήλους, αλλά το μόνο της ανταγωνιστικό πλεονέκτημα έναντι της μεγάλης είναι μηδενικό, μοιραία καταφεύγεις στο να μην πληρώσεις το ΦΠΑ και όλα τα συνεπακόλουθα, τις εισφορές των εργαζομένων και πάει λέγοντας. Άρα λοιπόν, αν δεν έχεις κάποιο ανταγωνιστικό πλεονέκτημα και βρίσκεσαι σε αυτή την αγορά, μοιραία κάπως πρέπει να ζήσεις. Μια άλλη συζήτηση που γίνεται συχνά είναι για τον τρόπο που πρέπει να συνεργαστούν μικρές επιχειρήσεις προκειμένου να αποκτήσουν μεγαλύτερο μέγεθος και να μπορέσουν να είναι ανταγωνιστικές σε ένα τόσο ανταγωνιστικό περιβάλλον τελικά. Κάτι όμως που δεν συμβαίνει. Δεν συμβαίνει, διότι είναι και στην οτροπία του λαού μας ότι σου λέει καλύτερα να είμαι εγώ το αφεντικό, ας πούμε, να έχω το κλειδί, να ανοίγω, να κλείνω ό,τι ώρα θέλω κτλ. Εντάξει, υπάρχουν και σοβαρές δραστηριότητες και μικρές επιχειρήσεις που είναι ανταγωνιστικές, γιατί έχουν ένα μοναδικό ανταγωνιστικό πλεονέκτημα. Ένας καλός αρχιτέκτονας με 2-3 βοηθούς μπορεί να παρέξει ένα προϊόν που να είναι καλό. Ένας καλός δικηγόρος, ένας καλός έμπορος. Ένας που μένει ανοιχτός μέχρι τις 12 το βράδυ, δεν ξέρω αν το επιτρέπει η πολιτεία βέβαια, και εξυπηρετεί πελάτες που δεν μπορούν να πάνε να ψωνίσουν από... Υπάρχουν αυτά τα smart markets πλέον που έχουν όλο και περισσότερα. Κάποιο όμως κάτι πρέπει να έχεις ανταγωνιστικό για να μπορέσεις να ανταποκριθείς στα δεδομένα, ας πούμε. Από την άλλη πλευρά μιλάω με έναν άνθρωπο, τον Θόδωρο Φέσα, που ξεκίνησε από μία μικρή επιχείρηση, την InfoQuest, πριν 44 χρόνια, και σήμερα έχει δημιουργήσει έναν όμιλο με περισσότερους από 3.000 εργαζομένους. 3.500. Και έχει σημασία πώς σας βλέπουν, κύριε Φέσα, οι άνθρωποι της αγοράς. Γιατί λένε ότι δεν υπάρχει καλύτερος κριτής
για έναν επιχειρηματία από την ίδια την αγορά. Είτε μιλάμε για τους συνεργάτες του, είτε μιλάμε για τους συνοδοιπόρους του, είτε μιλάμε για τον ίδιο τον ανταγωνισμό. Και εμείς απευθυνθήκαμε σε έναν άνθρωπο ο οποίος δεν μασάει τα λόγια του γενικά και δεν μασάει στη ζωή γενικά. Και του ζητήσαμε, επειδή σας γνωρίζει, να μας δώσει το δικό σας προφίλ με τα δικά του μάτια. Θέλω να δούμε μαζί ποιος είναι και τι είπε για σας. Πάμε να το δούμε. Βρισκόμαστε στα γραφεία της Αλφα-Τραστ, της επενδυτικής εταιρείας που δημιούργησε και διεύθυνε για 37 χρόνια ο Φέδων Ταμβακάκης. Ένας άνθρωπος που ξέρει κυριολεκτικά να κολυμπά αντίθετα στο ρεύμα, όχι μόνο ως επιχειρηματίας, αλλά και ως δεινός ιστιοπλός και ως συγγραφέας ανοιχτών οριζόντων. Ο Φέδων Ταμβακάκης θα μας μιλήσει για έναν άνθρωπο που γνωρίζει πολύ καλά, τον Θεόδωρο Φέσα. Έχει διατελέσει στο παρελθόν μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του ομίλου Quest για πολλά χρόνια και παράλληλα τους δύο άνδρες συνδέει μια μακρά φιλία. Κύριε Ταμβακάκη, ποια είναι κατά τη γνώμη σας τα βασικά χαρακτηριστικά και οι αξίες που συνέβαλαν στην επιχειρηματική επιτυχία του κύριου Φέσα? Είναι πάρα πολλά. Δηλαδή, από όσο τον παρακολουθώ τόσα χρόνια που γνωριζόμαστε, καταρχάς θα σας πω το πιο βασικό που βοήθησε και στις επιλογές του ήταν η περιέργειά του. Δηλαδή ένας άνθρωπος ο οποίος συνέχεια ενημερώνεται, διαβάζει, ρωτάει, βλέπει κόσμο συνέχεια από όλες τις τάξεις και τις δραστηριότητες. Δεύτερον, μπορώ να σας πω ότι έχει μερικά πολύ θετικά που δεν είναι και συνήθι σε επιχειρηματίες τόσο επιτυχημένους. Είναι ένας πάρα πολύ καλός άνθρωπος. Δηλαδή πολύ ανθρώπινος. Θα είναι κοντά στα δύσκολα όλων των ανθρώπων που ξέρει. Δηλαδή, για να μην είναι συγγενής του ή κάτι, λίγο να τους ξέρει, θα τους συμπαρασταθεί. Τρίτο, δεν είναι άπλιστος. Και αυτό είναι περίεργο. Δηλαδή, όχι περίεργο, εννοώ ότι έχει και θετική όψη. Δηλαδή, δεν θα πάει για να μεγιστοποιήσει ή να φτάσει το ακραίο. Όταν ικανοποιηθεί από την απόδοση αυτού που κάνει, νομίζω ότι δεν έχει κανένα πρόβλημα να κερδίσουν και άλλοι. Δύσκολο μπορεί να τον εξαναγκάσει κανείς να συμφωνήσει σε κάτι στο οποίο δεν το πιστεύει. Τον έχω δει σε 2-3 περιπτώσεις που είχε τελείως διαφορετική άποψη και από τους συνεργάτες του και από τη γενική κοινωνία, ας πούμε, για κάτι και με ένα πολύ ήρεμο τρόπο, χωρίς να τσακώνεται, χωρίς αυτό, πέρασε το δικό του και τελικά απεδείχθη ότι είχε δίκιο. Δηλαδή, μιλάμε για τις περιπτώσεις που είχαν 2 εξαγορές, που ήταν η CardLink. CardLink ήταν λίγο το αποπέδι των ιδιοκτητών της, γιατί δεν ήταν κεντρικό κομμάτι και παγκοσμίως, τέλος πάντων, δεν είναι αυτό που κάνουν οι τράπεζες, το κάνουν εξειδικευμένες εταιρείες, οπότε θέλανε να το δώσουν μες στην κρίση, να καθαρίσουν τους ολογισμούς τους και νομίζω ήταν και ο μόνος ενδιαφερόμενος. Το πίστευε πάρα πολύ. Το πόσο γρήγορα απέδωσε αυτό το πράγμα, το οποίο αν δεν επέμενε, πιθανώς δεν θα είχε αγοραστεί και δεν θα είχε τεράστια επιτυχία που περίπου πάνω από 10 φορές απόδοση στα χρήματα είχε στην επένδυση. Πώς αξιολογείται τη θητεία του στην προεδρία του ΣΕΒ? Ποια ήταν τα κύρια σημεία της ηγεσίας του και ποιο τελικά είναι το αποτύπωμά του στον ελληνικό επιχειρηματικό κόσμο? Νομίζω ότι η θητεία του ήταν πολύ χαρακτηριστική του ανθρώπου. Δηλαδή είναι ένας τρομακτικά επιμελής. Αυτό που θα πρέπει να πει κανείς και σπασίκλας. Δηλαδή ό,τι πάει να κάνει το ψάχνει σε πολύ βάθος, το μελετάει πάρα πολύ, το σχεδιάζει. Μελέτησε πολύ πριν αναλάβει. Αυτό το είχα ζήσει και από κοντά δηλαδή. Αν δείτε πόση δουλειά έκανε για την μία ομιλία του χρόνου που ήταν δημόσια. Δηλαδή, εβδομάδες πριν. Ότι αναζωογόνησε το ΣΕΒ νομίζω ότι είναι τη σπάση, ας πούμε. Συμφωνούμε οι πάντες. Γιατί ξαναζωντάνεψε τα μέλη, άφησε πάρα πολύ τα μέλη, έφερε νέους ανθρώπους οι οποίοι απεδείχθησαν ταλέντα και τους χρησιμοποίησε και το κράτος μετά, πολλούς από αυτούς. Νομίζω ότι μια πολύ σοβαρή, ας πούμε, συνδικαλιστική οντότητα που είναι ο ΣΕΒ, ήταν λίγο πια, είχε κουραστεί, ήταν λίγο πιο παλιωμοδίτικος, ας το πούμε, χωρίς να χάνει τη σοβαρότητά του, αλλά αυτό φρεσκάρισε. Κύριε Ταμβακάκη, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Κύριε Φέσα,
Με συγκίνησε ο Φέδωνας. Τα αδέφη Φέδων Ταμβακάκης. Είμαστε πολύ καλοί φίλοι, οπότε δεν ξέρω πόσο να αποδώσω στην πολύ ειλικρινή τοποθέτησή του και πόσο στην ειλικρινή φιλία του. Νομίζω ότι μίλησε πολύ συγκεκριμένα. Και αν θέλετε, εγώ ξέρετε τι κρατάω από όσα είπε. Όλα όσα είπε ο κύριος Ταμβακάκης είναι πάρα πολύ τιμητικά για έναν άνθρωπο που ήταν φίλος του, αλλά και συνοδοιπόρος του σε κάποιες φάσεις και συνεργάτης. Το ότι ο Θόδωρος Φέσας δεν είναι άπλιστος ως επιχειρηματίας και κυρίως είναι καλός άνθρωπος. Αυτά είναι εύσημα που δεν τα ακούς εύκολα. Δεν τα ακούς συχνά και νομίζω ότι γι' αυτά αξίζει που συγκινηθήκατε που τον ακούσατε. Και τον ευχαριστούμε θερμά που μίλησε για σας στην εκπομπή Όσοι Τόλμησαν. Θέλω να σας πάω κάπου αλλού για να ξεφύγουμε από τη συγκίνηση. Ναι. Έχετε γνωρίσει 4 πρωθυπουργούς από κοντά. Τον Κώστα Σιμίτη, τον Τσίπρα, τον Σαμαρά ναι. και τον Κυριάκο Μητσοτάκη. Ποιος σας έκανε εντύπωση και για ποιο λόγο περισσότερο? Καλά, ο καθένας Σίγουρα είναι και διαφορετικός. Είναι και διαφορετικός από τον άλλο. Γνώρισα περισσότερους πρωθυπουργούς, αλλά ας μείνουμε σε αυτούς τους 4. Δεδομένου ότι ο κύριος Σιμίτης ήταν περίπου στην αποχώρησή του από την Πρωθυπουργία όταν το γνώρισα. Στο τέλος της δεύτερης τετραετίας. Ναι, στη δεύτερη τετραετία του. Είμαι στο Διοικητικό Συμβούλιο του ΣΕΒ από το 2000 και με αυτή την ιδιότητα τον γνώρισα. Πολύ συγκροτημένος και άνθρωπος στοχοπροσιλωμένος. Πέρα από την δική μου μικρή εμπειρία που είχα μαζί του, θεωρώ ότι έβαλε μεγάλους στόχους και τους πέτυχε. Κυρίως οι νέοι του πιστώνεται 100%. Τον κύριο Σαμαρά το γνώρισα λίγο γιατί έμεινε κάποιους μήνες σαν πρωθυπουργός. Ζωντανός άνθρωπος και δραστήριος και πολύ ντουέρ, ας το πούμε έτσι. Ξενύχτησε όλο το διάστημα της... Εκείνα τα πολύ δύσκολα χρόνια και δύσκολες στιγμές, δηλαδή δραματικές για τη χώρα. Ναι. Για τον κύριο Τσίπρα έχω ήδη τοποθετηθεί. Ναι, καταρχήν είπατε ότι ήταν πολύ επικοινωνιακός. Πολύ επικοινωνιακός, πολύ ζεστός, πολύ έξυπνος και καταλάβαινε τα θέματα. Γίνανε λάθη γιατί δεν ήταν κατάλληλα προετοιμασμένος. Και τέλος ο Κυριάκος ο Μητσοτάκης, ο οποίος ήταν πάρα πολύ προετοιμασμένος. Τελικά το να είσαι ένας καλός γόνος μιας δυναστείας έχει πολύ σημασία στην πολιτική, γιατί έχεις τα ερεθίσματα, έχεις τις εμπειρίες μέσω τρίτων και όταν παίρνεις το τιμόνι ξέρεις πολύ καλά και όλα τα θέματα που αφορούν. Άρα δεν συμμερίζεστε τον νεποτισμό που λέγεται κατά καιρούς για το χώρο της πολιτικής? Θεωρώ ότι είναι ένας πολύ ικανός πρωθυπουργός. Τώρα, θέματα δημόσιας συμπεριφοράς δεν νομίζω ότι μπορώ να τοποθετηθώ. Ούτε και δεν είναι και το θέμα μας. Δεν είναι και το θέμα μας. Αλλά θεωρώ ότι είναι ένας πολύ ικανός πρωθυπουργός και μανατζάρει τα θέματα τα πολιτικά στην Ελλάδα με καλό τρόπο. Θέλω λοιπόν να περάσουμε τώρα σε ένα προσφυλές σας θέμα, που είναι το θέμα της καινοτομίας. Είστε ένας όμιλος που κοινός παρονομαστής του είναι η τεχνολογία και η καινοτομία και η δημιουργικότητα. Πώς βλέπετε το ελληνικό επιχειρήν σε σχέση με τα ψηφιακά δεδομένα? Βρισκόμαστε σε καλή φάση? Έχουμε μπει στη διαδικασία του τεχνολογικού μετασχηματισμού με επαρκή τρόπο? Και πού βρίσκεται η Ελλάδα σε σχέση με την Ευρωπαϊκή Ένωση την ώρα? Με τις άλλες χώρες δηλαδή της Ευρώπης. Ναι. Καταρχάς η τεχνολογία επεδέχεται πολλές τεχνολογικά καινοτόμες λύσεις. Αλλά καινοτομία και τεχνολογία είναι τελείως διαφορετικά πράγματα. Τελείως διαφορετικά, που συγχέονται συχνά και έχετε δίκιο που τοποθετήσετε. Σαφώς επειδή έχει διαδοθεί τόσο πολύ και το διαδίκτυο και η ανάπτυξη της τεχνολογίας που συνεχώς βγαίνουν καινούργια πράγματα, γι' αυτό μερικές φορές λέγοντας καινοτομία εννοούμε πρόοδο ή διαφορετικά πράγματα στην τεχνολογία. Αλλά καινοτομία, παραδείγματος χάρη για να αναφερθώ στην δικιά μας την περίπτωση, ήταν ότι μπήκαμε στη χοντρική αντί να μπούμε στη λιανική. Αυτό ήταν μια καινοτόμα προσέγγιση σε μια αγορά, αλλά με κατά τα άλλα πολύ συνηθισμένες εμπορικές διαδικασίες και συναλλαγές.
Τώρα, όσον αφορά την καινοτομία στην τεχνολογία, εδώ υπάρχει πεδίο δόξης λαμπρό για ένα λαό όπως είναι ο ελληνικός, ο οποίος δεν έχει επενδύσεις παγιού κεφαλαίου σοβαρές, δεν έχουμε τα εργοστάσια, δεν έχουμε την κουλτούρα του να είμαστε βιομηχανικοί εργαζόμενοι. Μπορούμε όμως εύκολα να σχηματίσουμε μια ομάδα, να αναπτύξουμε ένα προϊόν software, και αυτό λόγω ακριβώς της παγκοσμιοποίησης, ειδικά σε αυτό το τομέα, να το κάνουμε να είναι ένα πολύτιμο αγαθό που να έχει εμβέλεια παγκόσμια, για υπερεθνική, ας μην πούμε παγκόσμια. Και αυτό συμβαίνει, έχει γίνει σε αρκετές περιπτώσεις. Αυτό σημαίνει δηλαδή ότι θεωρείτε ότι η πρόοδός μας στο κομμάτι του τεχνολογικού μετασχηματισμού, και δεν μιλάω μόνο για το κράτος, μιλάω κυρίως για τον επιχειρηματικό, για τις επιχειρήσεις, βρίσκεται σε ένα καλό στάδιο, έτσι, κατά τη γνώμη σας? Γιατί μιλάμε και για μια τεχνολογία αιχμής, στο AI, που μιλάμε πια για την τεχνητή νοημοσύνη, ότι επηρεάζει οριζοντίως και καθέτος τη λειτουργία των επιχειρήσεων και των ανθρώπων μες στις ίδιες επιχειρήσεις. Ας πούμε ότι έχουμε τις προϋποθέσεις για να βρεθούμε σε ένα καλό στάδιο μέσα σε αυτό το παγκόσμιο ανταγωνισμό που είναι κυρίως σε θέματα των τεχνολογιών πληροφορικής. Κύριε Φέσα, μετά από τόσα πολλά χρόνια στο επιχειρήν, θέλω να σας ρωτήσω ποιο είναι το πιο σημαντικό μάθημα που πήρατε εσείς μέσα από αυτή την συναρπαστική, επιτρέψτε μου να πω, διαδρομή? Να δίνεις μεγάλη σημασία με ποιον συναλλάσσεσαι, είτε είναι εργαζόμενός σου, είτε είναι πελάτης σου, είτε είναι προμηθευτής σου. Να εμπιστεύεσαι ανθρώπους, να έχεις το θάρρος και το κουράγιο να κάνεις καινούργια πράγματα, και επίσης να μπορείς, όταν κάποια στιγμή φτάσεις σε ένα τέλος διαδρομής, να λες ότι αυτό το έκανα με έναν τρόπο για τον οποίο δεν έχω να μετανιώσω για κάτι, έστω και αν σε ορισμένες περιπτώσεις απέτυχα. Και επιενθυμίζω ότι είπατε ότι εγώ νιώθω ότι κοιμάμαι ήσυχος. Αυτό είναι βασικό. Σημαίνει ότι νιώθετε ότι όλα όσα χειριστήκατε με τον τρόπο που τα χειριστήκατε και τα χειρίζεστε, σας αφήνουν να κοιμάστε ήσυχος τα βράδυ. Και αυτό μου δίνει την άνεση να ρωτήσω, επειδή κάθε παιχνίδι έχει τους κανόνες του. Υπάρχουν κανόνες στο επιχειρήν και μπορούμε να μιλάμε για ηθικό επιχειρήν και κερδοφορία κάτω από ποιες προϋποθέσεις, ώστε να έχουμε και το People Planet Prosperity μέσα στην ατζέντα μας? Το ανοίξατε πολύ, αλλά εν πάση περιπτώσει υπάρχει ηθικό επιχειρήν. Θεωρώ ότι είμαι ένας από τους εκπροσώπους του, αλλά σαφώς το επιχειρήν έχει και σκληρούς κανόνες, που μερικές φορές και η ηθική απουσιάζει. Νομίζω όμως ότι όσο υπάρχει ένα κανονιστικό περιβάλλον και μια εφαρμογή ενός κανονιστικού περιβάλλοντος, τόσο πιο δύσκολο είναι για τους ανήθικους επιχειρηματίες να πετύχουν, και τόσο πιο καλό και ας το πούμε έφορο έδαφος βρίσκουν οι άνθρωποι που θεωρούν ότι η τήρηση των κανόνων είναι βασική προϋπόθεση για να πετύχουν επιχειρηματικά, όντως να δούνε τους καρπούς των κόπων τους και των ιδεών τους να υλοποιούνται. Τα τελευταία χρόνια βλέπουμε πολλά παιδιά της νέας γενιάς να στρέφονται πλέον στην επιχειρηματικότητα. Γι' αυτό και έχουμε και έχουμε ένα μεγάλο οικοσύστημα νεοφυούς επιχειρηματικότητας, που και τότε, ακόμη που ήσασταν πρόεδρος του ΣΕΒ, είχατε κάνει πράγματα για το startup οικοσύστημα. Και τώρα κάνω ακόμη περισσότερα. Και τώρα κάνει ακόμη περισσότερα, ναι. Όμιλο. Από τον Όμιλο έχουμε μία δραστηριότητα που προσπαθούμε να χρηματοδοτήσουμε startup επιχειρήσεις με τριπλό σκοπό. Πρώτον, να δημιουργήσουμε υπεραξίες. Έχει συμβεί σε κάποιες περιπτώσεις. Δεύτερον, να βρούμε, αν δεν πετύχουν οι επιχειρηματικές ιδέες, κάποιους καλούς εργαζόμενους για τις δραστηριότητες μας, προγραμματιστές, τεχνολογίες πληροφορικής. Και τρίτον, να προσφέρουμε κάτι στην κοινωνία, που είναι και το βασικό στοιχείο, νομίζω, μέσα από την επιχειρηματικότητα. Ναι. Άρα, αν σας ρωτούσα ποια είναι η πιο σημαντική συμβουλή ή προτροπή που θα είχατε να δώσετε στη νέα γενιά επιχειρηματιών στην Ελλάδα, μέσα από τη δική σας εμπειρία και μέσα από το δικό σας ταξίδι, ποια θα ήταν?
να τολμά κάποιος να ξεκινήσει κάτι δικό του, να πιστέψει στον εαυτό του και να εμπιστευτεί ανθρώπους. Μόνος σου δεν μπορείς να κάνεις τίποτα. Κύριε Φέσσα, σας ευχαριστώ θερμά για Εγώ αυτή σας την ευχαριστώ. πολύ ωραία συζήτηση που είχαμε. Ευχαριστώ πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ. Να είστε καλά. Κυρίες και κύριοι, ευχαριστούμε και εσάς που μείνατε μέχρι αργά εδώ στο One Channel μαζί μας στην εκπομπή «Όσοι τόλμησαν». Εμείς θα τα πούμε και πάλι την ερχόμενη εβδομάδα. Καλό σας βράδυ.